Κύριε Τζακόπουλε, καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Ραϊλόγλου και καλή επιτυχία και σε εσάς στην εκπομπή που θα κάνετε από εδώ και πέρα. Σας ευχαριστούμε. Μιλούμε εδώ πέρα με τον Γιάννη τον Στρίγκο για την 84η ΔΕΘ, πόλος ανάπτυξης, αγαπημένο παιδί της πόλης. Ένα σχόλιο σας. Τι περιμένουμε από την ομιλία του Πρωθυπουργού, τι περιμένουμε γενικότερα για την πόλη αυτή? Καταρχήν, η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης είναι το πανηγύρι της Θεσσαλονίκης. Έτσι κι αλλιώς έχει συνδυαστεί κάθε Σεπτέμβρη, πέρα από τον κόσμο που έρχεται, πέρα από τους εκθέτες, από τους επισκέπτες, να έρχεται και όλο το κυβερνητικό κλιμάκιο και ο κάθε Πρωθυπουργός και να δίνει το στίγμα του για την ανάπτυξη και της περιοχής, αλλά κυρίως της Ελλάδας, την οικονομική ανάπτυξη. Τα τελευταία χρόνια, κύριο Ραϊλόγλου, όταν μιλάμε για οικονομική ανάπτυξη στην Ελλάδα, μιλάμε για τα μέτρα τα οποία γίνονται μέσω των μνημονίων. Περιμένω από τον Πρωθυπουργό να επιτέλους να δώσει τις τάσεις ανάπτυξης, μείωση φορολογίας, μείωση των ασφαλιστικών εισφορών και κυρίως να ξαναπατήσουμε το κουμπί, να ξεκινήσει και στην Ελλάδα αυτή η λέξη που είναι, να μην μένει μόνο στα χαρτιά, αλλά να γίνει και στην πράξη. Οικονομική ανάπτυξη στην περιοχή και στη χώρα μας. Και για τη Θεσσαλονίκη, βέβαια, κύριε Τζακόπουλε, καλή σας ημέρα και από μένα. Για τη Θεσσαλονίκη, δυστυχώς, συζητούσαμε πριν με τον Σταύρο αυτή την απίστευτη στρέβλωση. Μια πόλη η οποία δεν έχει συγκοινωνίες. Να έχουν φτάσει οι τιμές στο κέντρο της πόλης στα ύψη, λόγω της υπερζήτησης που υπάρχει για σπίτια από φοιτητές, επισκέπτες. Αλλά όμως τα ζητήματα είναι δομικά. Μια πόλη, δεν μπορεί να λέγεται σύγχρονη πόλη, μια ευρωπαϊκή πόλη, όταν επαφίεται η μεταφορά των πολιτών της και των δημοτών της από ένα απορχαιωμένο συγκοινωνιακό σύστημα, στο πω. Καλά. Στην Θεσσαλονίκη, όταν μιλάμε για μέσα μαζικής μεταφοράς, πρέπει να γελάμε. Μόνο χαμογελωμένοι εδώ και χρόνια. Έτσι κι αλλιώς, νομίζω ότι τις μεταφορές στη Θεσσαλονίκη τις κάνουν μόνο τα ταξί. Και όπως αυτά λειτουργούν και προσπαθούν να τα διώξουν από το κέντρο της Θεσσαλονίκης, κλείνοντας τις πιάτσες, μειώνοντας τους χώρους που μπορούμε να έχουμε. Όλο αυτό είναι ένα γενικότερο θέμα. Είναι ένα θέμα βιώσιμης κινητικότητας συνολικά στην πόλη και όχι μόνο στο Δήμο Θεσσαλονίκης, που πρέπει να το δούμε κάποια στιγμή. Δεν πρέπει να σταματάμε στα όρια του Δήμου Θεσσαλονίκης, αλλά είναι ένα πολυδομικό συγκρότημα που έχει μείνει πίσω. Σαν πρόεδρος του ΤΕΙ πριν 15 χρόνια, δίναμε ένα υπόμνημα στον κάθε πρωθυπουργό που ερχόταν. Αν δείτε σήμερα, είναι χειρότερα τα προβλήματα και στις αστικές συγκοινωνίες και στα θέματα υποδομών και στο περιβάλλον και στην ασφάλεια. Όλα αυτά πρέπει να τα... Και νομίζω ότι τα ξέρει ο Πρωθυπουργός, γιατί κοντά ήταν οι εκλογές, μεταφέρθηκαν, τα είδε, μίλησε και όλα γι' αυτά. Νομίζω ότι πρέπει να δοθούν κάποια στιγμή λύσεις. Να πατήσουμε το restart δηλαδή στη Θεσσαλονίκη. Ναι, αυτό που δεν κάναμε εδώ και πολλά χρόνια. Γιατί αν φανταστείτε ότι το μνημόνιο στην Ελλάδα μπήκε το 2010, στη Θεσσαλονίκη ήμασταν σε μνημόνια από το 5-6. Στην ουσία από εδώ ξεκίνησε η κρίση. Η κρίση και στις αξίες μας, αλλά κυρίως η κρίση στα οικονομικά δεδομένα. Θυμάστε την υπερεκμετάλλευση της αντιπαροχής. Θυμάστε την εκμετάλλευση ακόμα και στα μέσα αστικής συγκοινωνίας. Το ότι είχε φτάσει η κάθε άδεια, η κάθε μετοχή κάτι εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ. Αυτά μόνο στη Θεσσαλονίκη γινόταν. Πρέπει κάποια στιγμή να έχουμε το μέτρο, να ξέρουμε τι ακριβώς να κάνουμε και να έχουμε το στόχο για να το κάνουμε. Και τη μόδα στη Θεσσαλονίκη, ναι, να κλείσω, δεν υπάρχει ένας κεντρικός φορέας για να αναγνωρίσει τα προβλήματα και να δώσει λύση στα προβλήματα. Λέγαμε παλιά ότι πρέπει να γίνει Μητροπολιτική Διοίκηση Θεσσαλονίκη, το κράτος να βάλει κάποιον εδώ με όλα τα διευθύνσεις των Υπουργείων για να δίνονται λύσεις. Δυστυχώς δεν έχει γίνει μέχρι σήμερα. Βάλαν την κυρία Αντωνίου, κάνανε γραφείο Πρωθυπουργού. Το γραφείο του Πρωθυπουργού δεν έχει τέτοιες αρμοδιότητες. Είναι κυρίως διερευνητικού. Τι αντικείμενο έχει, κύριε Τζακόπουλε? Τι αντικείμενο τελικά έχει αυτό το Πρωθυπουργικό Γραφείο? Είχε καλές. Και το χρησιμοποίησε η προηγούμενη κυβέρνηση. Ελπίζω να δίνονται λύσεις πραγματικά για τη Θεσσαλονίκη. Δεν μπορεί δηλαδή να θέλουμε να συζητάμε, ξέρω εγώ, για την αξιοποίηση του στρατοπέδου Παύλου Μελά, να μην μένουμε μόνο στο Δήμο Θεσσαλονίκης και όλα αυτά να αποφασίζονται από την Αθήνα, ή να μην υπάρχει ένα όργανο εδώ το οποίο να δίνει λύσεις, ένας φορέας πραγματικά ο οποίος να έχει βάλει στο στόχο του όλα αυτά τα οποία πρέπει να γίνουν. Γιατί πολλές φορές λέμε για τη χωροταξία, λέμε για την πολυοδομία, όλα αυτά είναι τα εργαλεία που θα πατήσει η ανάπτυξη για να γίνουν. Δυστυχώς στη Θεσσαλονίκη δεν έχουμε ζώνη οικιστικού ελέγχου, δεν έχουμε εγκεκριμένο χωροταξικό, δεν έχουμε ένα νέο σχεδιασμό για όλη την πόλη. Όλα αυτά είναι προβλήματα. Έχουμε όμως ειδικό χωρικό σχέδιο για τη ΔΕΘ.
για να μην είμαστε μεμψίμηροι. Δεν προχώρησε. Έχουμε πρόταση. Πρόταση. Είναι master plan. Ναι, είναι master plan. Και πρέπει κάποια στιγμή να συμβαδίσει, όχι με το τι προτείνεται από τον ιδιώτη που στη συγκεκριμένη περίπτωση μπορεί να είναι κρατική επιχείρηση, αλλά είναι στο υπερταμείο και λέγεται ΔΕΘ. Πρέπει να είναι σε έναν γενικότερο σχεδιασμό τι λέμε σε αυτή την περιοχή για να κάνουμε και όχι κάθε φορά τι μας βολεύει. Εσείς με αυτό το master plan συμφωνείτε? Είναι σε μια βάση την οποία τη συζητούσαμε. Αν θυμάστε, είχαμε πολλά χρόνια και στις τελευταίες εκλογές συζητήσαμε για το έναν άξονα ο οποίος θα ενώνει το δάσος με τη θάλασσα. Αυτός περνάει από τα πανεπιστήμια, περνάει από τη ΔΕΘ. Κάποια στιγμή πρέπει να ανοίξουν οι δρόμοι. Να φανταστείτε ότι υπάρχει δρόμος που Νικολάου Γερμανού, που είναι που συνεχίζει μετά και γίνεται Ιωάννου Βελίδη μέσα στην έκθεση. Είναι. Έπεσε η γραμμή. Θα επανέλθουμε. Θα ξανακαλέσουμε τον κύριο Τζακόπουλο. Χριστονάκο, δώσε μας λίγο τον αναγκαίο χρόνο. Προβοκάτορες μπήκαν στη γραμμή, ναι. Γιάννη Στρίκο. Επανήλθε όμως ο κύριος Τζακόπουλος στην Αλέξη τηλεφωνική μας γραμμή. Μας έλεγε το δρόμο μέσα στην έκθεση, την Νικολάου Γερμανού. Η οποία γίνεται Ιωάννης Βελίδης. Ναι. Ιωάννη Βελίδη λέγεται μετά και περιγράφεται και στην Γενική Κυκλοφοριακή Μελέτη Θεσσαλονίκης. Κάποια στιγμή λοιπόν αυτός ο δρόμος πρέπει να ανοίξει, να γίνει πεζόδρομος, να μπορούν να κυκλοφορούν, να μην περνάνε από τα κάγκελα και από τις εισόδους της έκθεσης. Πρέπει να μπει λοιπόν και η έκθεση. Αυτό το εμπορικό κέντρο το οποίο θα γίνει εκεί, που θα γίνονται οι εκθέσεις, μαζί με όποιες χρήσεις θα δοθούν, γιατί φανταστείτε ακόμη, είναι, όσο και αν είναι εκτός σχεδίου περιοχή, δεν έχει χρηματοδοτικό σχέδιο. Είμαστε το 2019 και δεν έχει έκθεση, είναι μια μαύρη τρύπα στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Κάποια στιγμή πρέπει να δοθούν χρήσεις, να αξιοποιηθεί και να μην είναι τα κτίρια αυτά τα οποία βλέπουμε τα οποία έχουν γίνει πριν τις προηγούμενες πολλές δεκαετίες σε αυτό το χάλι το οποίο είναι σήμερα. Αλλά είναι... κυρίως να δοθεί στη λειτουργία της πόλης Θεσσαλονίκης, των πολιτών της Θεσσαλονίκης. Τώρα κατά την άποψή σας είστε ένας έγκριτος πολιτικός μηχανικός. Τώρα η κατεδάφιση του Βελιδίου και των κτηρίων πάνω 1 και 2 που έχουν αποτελέσει αντικείμενο συζήτησης και σύμφωνους. Και τριβής. Ναι. Καταρχήν όλα αυτά θα μπουν σε ένα σχεδιασμό. Δεν, είναι, δεν μιλάμε τώρα για κτίρια ιστορικής αξίας. Ναι. Μιλάμε όμως ότι η έκθεση γενικά έχει συνδεθεί με αυτό το πανηγύρι της Θεσσαλονίκης. Κάθε Σεπτέμβρη, παλιά γινόταν 15 μέρες, όλοι ζούσαμε και πηγαίναμε. Μαύρη εκείνο που μπήρα, με στεναχωρεί είναι, κύριο Ραϊλογλου, ότι σήμερα ο κόσμος της Θεσσαλονίκης δεν πάει στην έκθεση. Δεν έχουμε επισκέπτες πια. Κάποτε όλα τα λεωφορεία, αν θυμάστε, έλεγαν από τον Εύωσμο για έκθεση, από τον Τάδε για έκθεση. Ερχόντουσαν οι πολίτες Θεσσαλονίκης κάθε βράδυ, κάθε μέρα, τα Σαββατοκύριακα ιδίως για τη μαύρη μπύρα, το σινεμά ή οτιδήποτε. Για να είμαστε δίκαιοι όμως, για να είμαστε δίκαιοι, αυτή η εικόνα που περιγράφει την όντως υπήρχε, είχε απαξιωθεί εκθέσεις τελευταία χρόνια, δείχνει να αλλάζει. Με τις συναυλίες κυρίως. Οι αριθμοί ναι, έχουν ανέβει. Ναι. Για να είμαστε δίκαιοι. Οι αριθμοί έχουν ανέβει επισκέψεων. Επειδή είναι συναυλίες, όχι επειδή υπάρχουν επισκέψεις. Δυστυχώς έχουν γίνει πάρα πολλές εκθέσεις οι οποίες έχουν φύγει και έχουν πάει και περισσότερες στην Αθήνα και τις διοργανώνει η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης. Ναι, οι βασικές εκθέσεις γίνονται στην Αθήνα. Πρέπει κάποια στιγμή να δούμε και ακόμη και το ρόλο της ΔΕΘ να λειτουργεί για την ανάπτυξη και την ίδια την περιοχή της Θεσσαλονίκης που σήμερα έχει φύγει από εδώ η κύρια εκθεσιακή δραστηριότητα. Έχουμε λίγους εκθέτες. Άμα πάμε στην έκθεση σήμερα, αυτά που θα δούμε είναι κυρίως κρατικά περίπτερα ή οτιδήποτε άλλο το οποίο δεν φέρνει τον ξένο, δεν φέρνει αυτόν τον οποίο θα έρθει εδώ να δώσει κάποια τάση ανάπτυξης και για την περιοχή αλλά κυρίως για την επιχείρησή της. Μάλιστα. Πέρσι το περίπτερο των ΗΠΑ πάντως, που ήταν η τιμόμενη χώρα, είχε μεγάλη επισκεψιμότητα. Εντάξει, αλλά κάτι διαφορετικό, είναι. Κάτι καινοτόμο. Ενδεχομένως να έχει και φέτος το περίπτωτο της Ινδίας. Ναι, ελέφαντες, φακίριδες, Bollywood. Δεν τη φαντάζομαι εγώ πάντως. Τη φαντάζομαι να έρχονται εδώ, όπως ερχόντουσαν παλιά, χιλιάδες επισκέπτες, χιλιάδες εκθέτες,
Αυτή είναι η έκθεση. Άρα χρειάζεται και μια επανεκκίνηση η έκθεση. Η ίδια η έκθεση. Και γι' αυτό θέλει έναν καινούργιο εκθεσιακό χώρο. Συμφωνείτε. Εκεί που είναι ή αλλού. Τώρα αυτό το έχουμε λύσει. Έχουμε πει ότι θα μείνει εκεί. Νομίζω ότι χωρίς τη Θεσσαλονίκη έχουμε πει τα πειράματα που έχουν γίνει για τη Σύνδο. Όταν θέλαμε να πάμε την Expo, να πάμε την έκθεση ή έναν άλλο χώρο που αγόρασε κάποια στιγμή στο Καλοχώρι, αν θυμάστε, μέσα στο παράκτιο μέτωπο που δεν θα μπορούσε να γίνει ποτέ. Αυτά είναι λάθη και στοιχήματα τα οποία τα έχουν κάνει και πρέπει να σταματήσουμε. Συγνώμη. Η Θεσσαλονίκη πρέπει να λειτουργήσει με την έκθεση, αλλά και η έκθεση να ανοίξει και να είναι για τους πολίτες Θεσσαλονίκης. Τώρα, συγγνώμη, εγώ θα κάνω το δικηγόρο του διαβόλου, κύριε Τζακόπουλε, αλλά θα ρωτήσω, τι θα πείραζε αν γινόταν η Αγρότικα, μια κλαδική δηλαδή έκθεση, στη Σύνδο. Λέω τώρα. Καταρχήν, για να κάνουμε ένα καινούργιο εκθεσιακό χώρο, κύριε Ραϊλόγλου, πρέπει να έχουμε ένα σχεδιασμό. Δηλαδή, μην κάνουμε τέτοιο λάθος. Ναι, θα γίνει αύριο, ναι, αλλά θέλω να πω. Όταν είχαμε πει λοιπόν ότι θα πάει η Expo και τότε συζητούσαμε για το χωροταξικό της Θεσσαλονίκης, αν θυμάστε, ή της περιφέρειας, δεν υπήρχαν οι άξονες ανάπτυξης εκείνη την περιοχή για να υποδεχθεί αυτό το χώρο. Όλα τα κάνουμε ευκαιριακά. Κάποια στιγμή έμεινε εκεί, γιατί εκεί βόλευε κάποιον και είπαμε θα γίνει εκεί. Είναι ένας γενικότερος σχεδιασμός. Να γίνει, να βρούμε, να ψάξουμε. Έχουμε χώρους. Έχουμε κουβεντιάσει εδώ και χρόνια να φύγει το αεροδρόμιο της Θεσσαλονίκης. Να μην λέμε για την. Καλά, αυτό συνέχεια. Θα μείνει εκεί που είναι. Και μιλάμε, αλλά ένα αεροδρόμιο για να φύγει πρέπει να βρούμε το χώρο. Πρέπει να γίνει ένας σχεδιασμός και σε 20 χρόνια να μετακομίσει. Εδώ εμείς νομίζουμε ότι αν πούμε. Σήμερα, αύριο, αύριο θα μετακομίσει. Έχετε απόλυτο δίκιο. Θέλει ένα σχεδιασμό γύρω. Δεν μπορούμε να πάμε λοιπόν την έκθεση σε ένα χώρο που είναι αγροτικές περιοχές, χωρίς καμία υποδομή, ξενοδοχειακή ή οτιδήποτε άλλο, και να θέλουμε και κυρίως δρόμους, μετρό. Καλά, το μετρό είναι ένα ανέκδοτο πια στη Θεσσαλονίκη. Έτσι. Και να θέλουμε εμείς εκεί την επόμενη μέρα ή σε 5 χρόνια να λειτουργήσουμε εκεί να κάνουμε Expo. Αυτά είναι στοιχήματα τα οποία έχουν αποτύχει. Ήταν οι καλές αγελάδες τότε. Δυστυχώς αποτύχαμε, γιατί λειτουργούσαμε πάντα ευκαιριακά και όχι μετά από σχεδιασμό και μια στοχοθέτηση αυτών που θέλουμε να κάνουμε. Κύριε Τζακόπουλε, επειδή μας πιέζει λίγο και ο χρόνος, όχι λίγο, αρκετά, θα ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση ό,τι έχει να κάνει με τα δημοτικά μας πεπραγμένα. Εσείς πρόταση από τον κύριο Ζέρβα, όπως άλλοι υποψήφοι και δημοτικοί σύμβουλοι που εκλέχθηκαν την παράταξη του κυρίου Ταχιάου, δεχθήκατε? Καταρχήν, πρώτα συνεργασίες εννοώ. Καταρχήν, εμείς σαν παράταξη δηλώσαμε εγγράφως στον κύριο Ζέρβα ότι είμαστε θετικοί στο να δούμε μια συνεργασία σε μια προγραμματική βάση και δεν μπήκαμε ποτέ στη λογική της διαπροσωπικής συμμετοχής. Δεν πήραμε απάντηση ποτέ ή πήραμε από μέσω blog, μέσω ανακοινώσεων, κύκλων του Δημάρχου ότι δεν θα γίνει αυτό. Δεν πήραμε την απάντηση ποτέ μέχρι σήμερα. Από εκεί και πέρα η διαπροσωπική σχέση, η μηχανική είμαστε, έχουμε μιλήσει και θα συνεργαστούμε για το καλό της Θεσσαλονίκης και με τον κύριο Ζέρβα. Πώς κρίνετε όμως τη στάση? Το καλό της Θεσσαλονίκης ξεπερνάει το ποιος είναι δήμαρχος. Σίγουρα, αλλά και ποιος είναι αντιδήμαρχος και ποιος είναι σε ένα φορέα. Έχετε απόλυτο νομίζω δίκιο. Ότι δεν πρέπει να μένουμε στο ποιοι πήραν κάποια θέση, αλλά να αποδώσουν και να έχουν το καλύτερο αποτέλεσμα για τη Θεσσαλονίκη. Να τους πούμε μπράβο. Αλλά από εκεί και πέρα, ο τρόπος με τον οποίο έγινε και επέλεξε, εγώ θα έλεγα μέσω της συνδιαλλαγής. Ο ίδιος μπορεί να λέει ότι επειδή είχαν τα ίδια χνότα ή την ηλικία του ή οτιδήποτε άλλο, γίνεται μια συνεργασία. Αλλά δεν πρέπει να μένουμε σε αυτό. Είναι το καλό της Θεσσαλονίκης. Είμαι Δημοτικό Σύμβουλο. Το Δημοτικό Συμβούλιο είναι το μεγαλύτερο, το πρώτο όργανο στη διοίκηση του Δήμου. Νομίζω ότι πρέπει να το σεβαστεί και να ακούει τις απόψεις μας. Μάλιστα. Είναι σημαντικό αυτό που λέει ο κ. Τζακόπουλος, γιατί πέντε στελέχη της παράταξης του κ. Νίκου Ταχιάου έφυγαν. Προφανώς με απευθεία συνεννόηση με τον κύριο Ζέρβα. Εντάξει, να μην μείνουμε τώρα σε αυτό ακριβώς. Όχι, γέγονε. Αυτή είναι. Είναι μια συνδιαλλαγή που ενδεχόμενα έγινε. Ό,τι έγινε, έγινε. Συνεχίζουμε. Προχωράμε. Θα δούμε αν στο τέλος έχει κάποιο αποτέλεσμα. Αλλά δεν θα είμαστε εμείς υπεύθυνοι. Είναι υπεύθυνοι και ο Δήμαρχος και αυτοί που μπήκαν στη διοίκηση. Χωρίς πρόγραμμα. Εγώ μέχρι σήμερα δεν άκουσα ποιος είναι ο στόχος. Ποιο είναι το πρόγραμμα. Κύριε Τζακόπουλε, θα είμαστε εδώ και θα τα λέμε. Να σε ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.